που λέει ότι ο Μάρτιος, ναι, είναι πιεστικός, έχει περισσότερες απαιτήσεις, ενδεχομένως και ο σύντροφός σας να έχει περισσότερες απαιτήσεις από εσάς ή να μην παίρνετε αυτή την ικανοποίηση που θα θέλατε σε προσωπικό επίπεδο σε σχέση με αυτό που μπορεί να γίνει παρακάτω. Το έχω πει σχεδόν από το ξεκίνημα αυτής της σεζόν, της τηλεοπτικής, δηλαδή από τον Οκτώβρη, ότι για τους ζυγούς, όπως είπα για τους λέοντες, είναι ένα εκρηκτικό καλοκαίρι, έτσι είναι και για τους ζυγούς, το τομέα τον ερωτικό, είναι πολύ ενδιαφέρον καλοκαίρι. Να κάνουμε παρέα. Οπότε να κάνετε παρέα και να περάσετε και πάρα πολύ μακριά ωραία. Από εμάς, λέει. Πολύ πιο θετικό για τα προσωπικά σας. Ζυγός είναι και ο Γρηγοριάν. Φυσικά, αλλά είναι και ο κύριος Χριστοφόρου. Α, βέβαια. Μια χαρά λοιπόν το καλοκαιράκι. Ο υπέροχος, φανταστικός, μοναδικός παραγωγός μας. Παραγωγούλη μας. Λοιπόν, τις 24 Τετάρτου μέχρι τις 18 Πέμπτου είναι ένα αρκετά θετικό διάστημα. Τουλάχιστον για ό,τι έχει να κάνει με καινούργιες καταστάσεις, καινούργιες ιστορίες. Αλλά και για αυτούς που μπορεί να έχουν μια σχέση, αν θέλουν κάπως να βελτιώσουν τα πράγματα. Τώρα. Και τον Απρίλη είναι κάπως πιο ουδέτερα. Επίσης, στους ζυγούς παίζει πολύ το σενάριο επιστροφών από το παρελθόν, ειδικά μέχρι τις 12 Απριλίου και εσείς δείτε, δηλαδή, αν πρέπει να δώσετε μια ευκαιρία σε μια προηγούμενη σχέση, να το κάνετε αρκεί να βεβαιωθείτε ότι υπάρχει σοβαρός λόγος και ότι έχει αλλάξει κάτι. Αν είναι να ξαναζήσετε μία από τα ίδια, ξέρω και εγώ, αφήστε το καλύτερα. Μέρες που είναι σημαντικές για το κομμάτι των ερωτικών, 27 Τρίτου, 14 Τετάρτου, 15 Τετάρτου, 24 Τετάρτου, 25 Τετάρτου, 27 Τετάρτου, 28 Τετάρτου, 6 Πέμπτου, 11 Πέμπτου, 18 Πέμπτου. Αυτά και για τους ζυγούς. Αυτά και για τους ζυγούς, τα υπόλοιπα για τους σκορπιούς μετά. Που έχει μπει έτσι με βία και έξω, δηλαδή βλέπεις έναν ήλιο, μια ζέστη, ένα κάτι. Λοιπόν, και μιλάμε για τα ερωτικά. Όλων των ζωδίων, βασικά από το Σκορπιό και κάτω, γιατί τα είδαμε πριν το διάλειμμα τα υπόλοιπα, για αυτή την άνοιξη, τις σημαντικές ημερομηνίες για κάθε ζώδιο, που καλό είναι να τις σημειώσετε, για να τις έχετε τέλος πάντων υπόψη, αν θέλετε. Τέλος πάντων, εγώ θα τις γράψω του Σκορπιού. Εντάξει. Πάμε να δούμε λοιπόν τους Σκορπιούς, που η αλήθεια είναι ότι οι προοπτικές του Απριλίου είναι πολύ θετικότερες για σας, για το δικό σας ζώδιο. Αν και εδώ που τα λέμε, για το πώς θα εξελιχθεί μία σχέση, θα πρέπει να περιμένετε, όπως και οι λέοντες, από το μέσα Μαΐου και μετά. Κανένα πρόβλημα. Λοιπόν, θα κάνετε έτσι λίγο υπομονή η Σκορπιοί. Γενικά η Άνοιξη θεωρώ ότι μια χαρά μπορεί να σας πάει. Ο Μάρτιος δεν θα έλεγα ότι εντάξει, πετάτε και τη σκούφια σας στο κομμάτι αυτό. Πιο πολύ ο Απρίλιος με την Αφροδίτη στον Ταύρο και τον Άρη στον Εγώκερο είναι βοηθητικός. Θα πρέπει να είστε προσεκτικοί γύρω στις 30 Απριλίου. Γιατί εκεί η Πανσέλινος είναι στο δικό σας ζώδιο. Αυτό δεν σημαίνει απαραίτητα κάτι κακό. Μην ξεχνάμε ότι είναι και ο Δίας στο δικό σας ζώδιο. Άρα δεν είναι απλά μία Πανσέλινος έτσι στο Σκορπιό. Είναι μια Πανσέλινος που έχει μια προοπτική. Και εκεί λοιπόν θα μπορούσε με κάποιο τρόπο κάτι να οριστικοποιηθεί ή να πάρθει μια απόφαση για κάτι. Επιτέλους. Πάμε να δούμε τα θετικά διαστήματα, τις θετικές μέρες της Άνοιξης για εσάς τους Σκορπιούς. Είναι 1η Τετάρτου, 7 Τετάρτου. 12 Τετάρτου, 16 Τετάρτου, 17 Τετάρτου, 30 Τετάρτου, 10 Πέμπτου, 11 Πέμπτου, 14 Πέμπτου και 19 Πέμπτου. Πάμε να δούμε τους τοξότες. Λοιπόν, με τους τοξότες συμβαίνει το εξής. Το ότι είναι η Αφροδίτη τώρα στον Κριό και ο Ερμής εκεί είναι βοηθητικό. Απλά η Αφροδίτη κάνει κάποιες όψεις που είναι λίγο έτσι περίεργες, όπως αυτή που έγινε την εβδομάδα αυτή με τον Κρόνο, μια περιοριστική όψη. Θα κάνει και άλλη μια όψη με τον Πλούτονα και αυτή λίγο ζόρικη. Και μέχρι τις 12 Τετάρτου, επειδή είναι και ανάβρωμος ο Ερμής εκεί, μπορεί με κάποιο τρόπο να φλερτάρετε με σχέσεις του παρελθόντος. Και για σας θα πω αυτό που είπα και στους διδύμους και στους ζυγούς, ότι μπορεί να προκύψουν επανασυνδέσεις αυτό το διάστημα, άνθρωποι δηλαδή που έπαιξαν κάποιο ρόλο στο παρελθόν σας, να ξαναεμφανιστούν μπροστά σας και θα πρέπει να δείτε αν θα πρέπει να δώσετε μία ευκαιρία ακόμη, αν κάτι όντως έχει αλλάξει και σας πείσουν τέλος πάντων
ότι είναι σε μια άλλη κατάσταση και θέλετε να τους δώσετε την ευκαιρία αυτή. Αν μέχρι τις 12 Τετάρτου δεν εμφανιστεί κάτι από το παρελθόν, πάρτε το κι εσείς απόφαση ότι πρέπει να πάτε για καινούργιες καταστάσεις στη ζωή σας. Και νομίζω πολύ πιο άνετα σε αυτές τις καταστάσεις μπορείτε να πάτε από τις 24 Απριλίου μέχρι τις 18 Μαΐου. Με την Αφροδίτη που θα είναι απέναντί σας στους διδύμους, άρα θα φέρει και περισσότερες επιλογές για να επιλέξετε. Και εσείς δηλαδή όπως οι δίδυμοι, 12 του μήνα. Εμείς ναι. Είναι το απέναντι, η Άση. Είναι το απέναντι, φυσικά. Είναι ο άξονας. Παίζει ρόλο αυτό. Ναι, παίζει σημαντικό ρόλο. Γιατί τα πάντα στην αστρολογία λειτουργούν σε άξονες. Δηλαδή, ό,τι επηρεάζει το ένα ζώδιο, επηρεάζει και το απέναντι. Οι καλές ημερομηνίες αυτής της περίοδου, αυτής της άνοιξης, είναι 28 Τρίτου, 6 Τετάρτου, 7 Τετάρτου, 12 Τετάρτου, 14 Τετάρτου, 28 Τετάρτου, 29 Τετάρτου, 30 Τετάρτου, 6 Πέμπτου, 8 Πέμπτου, 11 Πέμπτου. Αυτές είναι ημερομηνίες που μπορείτε να εκμεταλλευτείτε είτε για να βελτιώσετε καταστάσεις στην προσωπική σας ζωή, να κάνετε ίσως έναν ειλικρινή διάλογο με τον σύντροφό σας ή να φλερτάρετε, να είστε αποδέκτες φλερτ επίσης, όλα αυτά τα ωραία. Και πάμε στους εγώ καιρούς.